Τότε έβαλα και μια κεφαλή που βρήκα. Αυτό εδώ είναι από το κινητήρα. Είναι από το κινητήρα του αεροπλάνου. Αυτά εδώ πέρα είναι ο νόσος που έχει γύρω. Δεν καίγονται αυτά τα πράγματα. Θα μας ακολουθάμε τα πρόβατα. Σου λέει φαγή έχει. Να η καλύπτα. Και έχει τις γάτζους. Που πιάνει όταν ασφαλίζει τα λίπτρα. Η γάτζη. Όπως κατεβαίνει κάτω. Αυτό σηκωνόταν όλο. Σηκωνόταν κατά αυτή την έννοια. Και είναι το μισό κομμάτι αυτό. Κατά αυτή την έννοια σηκωνόταν. Ναι. Κατέβαινε κάτω. Και ασφάλιζε. Αυτά εδώ πέρα το γυαλί. Και ασφάλιζε. Και ήρθα να δώσουμε ένα φόρο τιμής. Ευχαριστώ πάρα πολύ Δημένους Αποστράτων, τον Δήμαρχο και όλους τους κατοίκους, γιατί είναι μια τιμή στους νεκρούς μας, έστω και μετά από 44 χρόνια. Κάποιος χωρικός, βοσκός, δεν ξέρω, βρήκε το κράνος του Κωνσταντίνου Νικολακόπουλου, το έχει πάρει ένας Αποστράτων και είναι παράκτηση της οικογένειας να μας δοθεί. Και όπως είπαμε θα μας το επιστρέψουν. Είναι κάτι ιερό για μας, γιατί τότε ο Κωνσταντίνος έκανε αυτά που έπρεπε, έκανε εκτείναξη, πήγε από την Καλύπτρα, αλλά τότε τα ανεξίπτωτα δεν άνοιγαν σε χαμηλό ύψος και έτσι σκοτώθηκε. Αυτή η μέρα είναι πολύ θλιβερή για μας. Μας φέρνει πίσω 44,5 χρόνια. Και φέρνω πολύ έντονα στη μνήμη του αδελφού μου. Που είχαμε 2 χρόνια διαφορά, μικρότερος. Τα παιδικά χρόνια, τα μαθητικά χρόνια. Όλα αυτά έρχονται μπροστά στη μνήμη. Αλλά έρχεται και η μνήμη του θανάτου, του θλιβερού θανάτου, τη στιγμή που είναι καινούργιο το γεγονός. Που έγιναν συντρίμμια οι γονείς μου, εγώ, τα αδέρφια μου, αδερφό μου στην Αμερική, όλο το χωριό μου έγιναμε ανάστατοι. Οι γονείς μου γέρασαν κατά 15 χρόνια, μέσα σε 5 μήνες. Ήταν πάρα πολύ θλιβερό. Ένας νέος 23 χρονών να φεύγει και δεν θα ξεχάσω που πέναγε με τα αεροπλάνα από το χωριό και λέει της μάνας μου, μάνα σου είδε στην ταράτσα που άπλωσε στα ρούχα. Δεν μπορώ να πλησιάσω πολύ, παιδί μου, όχι κοντά. Και μετά μην ξαναγυρίσει. Πιστεύω σήμερα τα πετατσάκι και η μνήμη του και θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο Φορδά και τον Μανώλη και γενικά το Σύλλογο των Αποστράτων για την εκδήλωση αυτή, γιατί είναι τιμή για τον Μακαρίτη τον αδελφό μου. Είναι πολύ τιμή. Και ο πατέρας του, αν το ξέρω, πέθανε φέτος σε ηλικία 100 χρονών, θα ήταν εδώ. Όλοι μαζί διοργανώσουμε αυτή την ταπεινή εκδήλωση για να τιμήσουμε αυτούς τους 2 αεροπόρους, να στήσουμε αυτή την αναθεματική πλάκα για να τιμήσουμε αυτούς τους 2 ήρωες, όπως πρέπει να τους τιμούμε, που δώσαν τη ζωή τους και συνεχίζουν να δίνουν τη ζωή τους στους συνάδελφοι καθημερινά, γιατί προσφέρουν το υπέρτατο αγαθό που είναι η άμυνα και η ασφάλεια της χώρας για να ζούμε ελεύθεροι, για να ζούμε στην ειρήνη, για να υπάρχει ανάπτυξη και ευημερία. Έτσι πρέπει να τους τιμούμε και έτσι τους τιμήσαμε. Είμαστε πολύ χαρούμενοι σήμερα που τιμήσαμε 2 ανθρώπους που έπεσαν για το καθήκον. Πιστεύω ότι έπρεπε να το κάνουμε αυτό, γιατί είχαμε υποχρέωση σε αυτούς τους ανθρώπους που νυχθημερών στον αέρα βρήκαν τραγικό θάνατο
σε αυτό το ηρωικό εδώ μέρος του Λασιτίου. Αιωνία τους η μνήμη και ευχαριστούμε όλο τον κόσμο που μας συμπαραστάθηκε. Ήταν κάτι το οποίο μας συντάραξε ιδιαίτερα εκείνη την περίοδο. Νεαρός μαθητής γυμνασίου εγώ, δίναμε εξετάσεις, την επόμενη μέρα τριγωνομετρία. Ήταν η μέρα που είχαμε πανηγύρι στο χωριό μου των 3 ιεραρχών, γύρω στο μεσημέρι 1:30, περίπου 2 κάπου εκεί. Ακούγεται μια τρομακτική έκρηξη και βλέπω μια λάμψη. Πεταχτήκαμε έξω με το συμμαθητή μου που διαβάζαμε εκείνη την ώρα. Σε ελάχιστο χρόνο έγινε γνωστό ότι κάτι συνέβη με κάποια αεροπλάνα στην περιοχή του Κλώρου, είναι ακριβώς μπροστά μας όπως βλέπουμε τώρα. Τρέξαμε εκεί, είμαι ένας από τους πρώτους που έφτασαν στο σημείο του ατυχήματος. Εκείνο που είχα βρει, εξ όσων θυμάμαι, ήταν η ταυτότητα του Μακαρίτη του Νικολακόπουλου. Η ταυτότητα την οποία παρέδωσα σε ένα αστυνομικό του αστυνομικού σταθμού που ήδη και εκείνος μαζί μας είχε τρέξει στο σημείο. Ακολούθησαν μετά οι διαδικασίες της μεταφοράς των πτωμάτων αργά το βράδυ, όπου και εκεί υπήρξαν έτσι κάποιες τραγικές εξελίξεις, διότι ήταν κομματιασμένα τα πτώματα μέχρι αργά το βράδυ και τις επόμενες μέρες που μεταφέραμε όλα τα συντρίμμια στην περιοχή του αστυνομικού σταθμού. Είναι μια ανεξίτηλη μνήμη που έχει καταγραφεί στο μυαλό μου.